Καλημέρα σας, καλή Σαρακοστή κύριε Παπά. Καλημέρα, καλή Σαρακοστή σε εσάς και στους ακροατές που μας ακούνε και εύχομαι ό,τι καλύτερο πραγματικά. Ναι, ήταν ένα τριήμερο όντως πολύ δυνατό, γιατί θα έλεγα ότι αυτή τη στιγμή, ειδικά από όπου πήγα, επειδή ήταν και καλές ημέρες, τουλάχιστον την ημέρα, γιατί το βράδυ όντως ήταν αρκετό το κρύο, την ημέρα είχε πάρα πολύ κόσμο. Εγώ κατάφερα έτσι να επισκεφτώ πέρα από την πατρίδα μου, τη γενέτειρά σας. Ναι. Τη γενέτειρά μου, όπου μένω κιόλας, όχι μόνο γενέτειρα, που μένω με την οικογένειά μου, δηλαδή που πήγα και στο Τρίλοφο, που πήγα έτσι και στην Επανομή, είχε πάρα πολύ κόσμο. Παρ' όλα αυτά, στο Σοχό, εντάξει, είναι ένα έθιμο παραδοσιακό που κρατάει στους αιώνες. Ουσιαστικά είναι ένα δρόμενο βιωματικό. Γιατί μια που μας ακούνε ο κόσμος, είναι ένα δρόμενο το οποίο δεν σταμάτησε ποτέ ακόμα και επί τουρκοκρατίας, παρόλο που είχε γίνει προσπάθεια έτσι να το σταματήσουν. Οι τοπικοί άνθρωποι εκεί, οι Σοχινοί, πάντα είχαν πολύ μεγάλη αγάπη για το συγκεκριμένο δρόμενο, με αποτέλεσμα έτσι αυτό το δρόμενο να το βιώνουν και να το βιώνουν ακόμα και σήμερα, και όλες αυτές τις μέρες να έχει πάρα πολύ κόσμο και έτσι με πολύ μεγάλη αγάπη να μπαίνουν μέσα αυτή την τελετουργική έτσι ωραία διάθεση που δημιουργείται. Αυτό είναι πολύ ωραίο, να μείνουν τα έθιμά μας στο πλαίσιο αυτό, στη χωάνη πλέον της παγκοσμιοποίησης που έχουμε μπει. Αυτό είναι που κρατάει όρθιες οι παραδόσεις μας, πρέπει να διατηρηθούν όσο το δυνατόν περισσότερο, και αυτό είναι ευχής έργο και μπράβο σε όσους καταφέρνουν να αναβιώνουν τα έθιμα αυτά. Να πάμε τώρα κύριε Παπά σε ένα θέμα που είναι κάτι σήμερα, θα ήθελα με αυτό να ξεκινήσουμε. Εγώ στην εισαγωγή μου είπα κάποια πράγματα. Δυστυχώς 4 χρόνια από τη θλιβερή επέτειο της εισβολής του Πούτιν του την έδωσε, εν πάση περιπτώσει όπως λένε κάποιοι, ήθελε να κατακτήσει την Ουκρανία και ίσως και όχι μόνον, αλλά δυστυχώς 4 χρόνια στην Ευρώπη, ένας πόλεμος που κανένας δεν μπορούσε να φανταστεί ότι θα υπάρξει. Πώς βλέπετε να εξελίσσεται όλο αυτό και η θέση της χώρας μας, επειδή κάποιες φορές υπάρχουν κάποιες αντιδράσεις από πλευράς αντιπολίτευσης γιατί να στείλουμε υλικό, στρατιωτικό και όλα αυτά, η άποψή σας? Καταρχήν δεν το συζητώ. Εύχομαι να λήξει όσο δυνατόν γρηγορότερα. Να υπάρχει ειρήνη στον κόσμο. Από την άλλη, νομίζω το έχει πει ο Πρωθυπουργός, το έχουν πει και όλοι, εννοείται ότι η χώρα μας θα είμαστε και θα είμαστε πάντα από την πλευρά, και ιδιαίτερα από την πλευρά του αμυνόμενου, γιατί αυτομάτως είναι σαν να ξεχνούμε τη δική μας ιστορία. Να μην ξεχάσουμε πριν μερικά χρόνια, και δεν υπάρχουν πάρα πολλά χρόνια, υπάρχει και η ιστορία που υπάρχει στην Κύπρο. Δυστυχώς. Δηλαδή, άλλοι μόνο μας, προς Θεού. Ευχόμαστε να πριτανεύσει η λογική και να επικρατήσει η ηρεμία. Και αν κάτι αυτή τη στιγμή που πραγματικά η χώρα μας προσπαθεί διαρκώς να ενισχύεται δηλαδή η δύναμη της ισχύως, δυστυχώς, μακάρι να υπήρχε η δύναμη της λογικής, αλλά η δύναμη της ισχύως είναι αυτή που μπορεί να επιφέρει την ειρήνη των λαών. Έχετε απόλυτο δίκιο, πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για πόλεμο όπως λένε κάποιοι, για να αποφύγουμε τον πόλεμο. Και πρέπει να είμαστε έτοιμοι και προετοιμασμένοι για να μπορούμε να έχουμε ειρήνη, για να τον αποφύγουμε. Ναι. Γιατί για να μπορεί να δημιουργεί δεύτερες σκέψεις σε ανθρώπους που δεν έχουν την ίδια λογική με εμάς, που δεν έχουν προτεραιότητα την ειρήνη, που είναι αναθεωρητικές, ακριβώς όπως οι γειτονές μας. Ο αναθεωρητισμός είναι ότι χειρότερο, γιατί και ο Πούτιν αναθεωρητικά λειτουργεί. Δεν χρειάζεται, είναι συγκεκριμένα τα δεδομένα και συγκεκριμένες οι πράξεις. Ευχόμαστε μέσα και το σύνολο, η Ευρώπη, νομίζω και η Ευρώπη έχει αλλάξει το πνεύμα, γιατί ξέρετε, μέχρι πρώτη, πριν μερικά χρόνια αισθανόμασταν ότι όλα αυτά είναι για κάποιους τρίτους, για κάπου μακριά, για κάπου μακριά από εμάς. Αλλά όλες αυτές οι ενέργειες ανά πάσα στιγμή γίνονται μέσα στην καρδιά της Ευρώπης, μέσα στη γειτονιά μας, μέσα στους δικούς μου λαούς, και το ίδιο δύσκολο και δυσάρεστο βέβαια αν γίνεται και οπουδήποτε και αν γίνεται, έτσι, προς Θεού. Αλλά πολύ πιο έντονα το νιώθεις όταν είναι πολύ κοντά σου. Ναι, έχετε απόλυτο δίκιο. Βρισκόμαστε, όπως είπε και ο Πρωθυπουργός, 15 μήνες πριν από τις εκλογές, κύριε Παπά. Δεν ξέρουμε αν και κατά πόσο το γεγονός ότι η Ελλάδα αναλαμβάνει την Προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης την 1η Ιουλίου του 2027 συντελέσει ώστε να γίνουν νωρίτερα, ίσως του χρόνου, τέτοιο καιρό, το Μάρτιο. Βλέπουμε πολλές αλλαγές, υπάρχει ένας κατακαιρματισμός της κεντροαριστεράς, υπάρχουν υποσύσταση κόμματα, δεν ξέρουμε αν θα γίνουν, της κυρίας Καριστιανού, του κυρίου Τσίπρα. Μέσα σε όλο αυτό
Πιστεύετε ότι κάπως έτσι θα συνεχίσουμε και σε αυτό το κλίμα που μας θυμίζει λίγο τις πλατείες, και το λέω αυτό, αναφέρομαι σε αυτό που συνέβη στο κρατικό της Νίκαιας κατά του κυρίου Γεωργιάδη, του Υπουργού Υγείας? Πώς θα πάμε ως εκλογές, έτσι? Καταρχήν είναι καταδικαστέα οποιαδήποτε τέτοια πράξη αυτό που συνέβη στο νοσοκομείο της Νίκαιας. Δηλαδή εκεί τη στιγμή υπάρχει θεσμικά ένας υπουργός που πήγε να κάνει τι? Που πήγε να εγκαινιάσουν μια καινούργια πτέρυγα και υπάρχει μια μειοψηφία, όχι μόνο το να αντιδράσουν, το να διαμαρτυρηθούν, είναι δικαίωμά τους και κανένας, αλλά το να απαγορεύσει τη λειτουργία του αλωνού δεν νομίζω να είναι κανένας δικαίωμα. Και νομίζω αυτή η δημοκρατία της μειοψηφίας που δυστυχώς την έχουμε καλλιεργήσει επί σειρά ετών, αν μου επιτρέπετε ο όρος δημοκρατίας της μειοψηφίας, δηλαδή μια ομάδα ατόμων μπορεί να σταματήσει την δημοκρατική λειτουργία των πολλών, θεωρώ, εντάξει, νομίζω έχει κουράσει όλη την κοινωνία μας και σε πολλές περιπτώσεις έχουμε κρατηθεί σε πολλά πράγματα αρκετά πίσω. Παραδείγματος χάρη, αυτή τη στιγμή μας προβληματίζει το γεγονός, παραδείγματος στα πανεπιστήμια, αν έχουμε το δικαίωμα να αποβάλουμε μειοψηφίες πολιτών οι οποίοι θέλουν να μπαίνουν, να λειτουργούν αυτοβούλους με οποιοδήποτε δικαίωμα, να κάνουμε κατάληψη χώρων και ούτω καθεξής. Μιλάτε με αφορμή εδώ το συμβάν στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, το πρόσφατο? Μα είναι δυνατόν? Δεν τιμά κανέναν. Δεν τιμά κανέναν. Τιμά την παιδεία, τιμά τη γνώση, τιμά την ελευθερία των σκέψεων. Τι τιμά? Δεν ξέρω τι υπηρετούν. Σίγουρα δεν υπηρετούν κανένα ιδεώδη. Κανένα. Υπηρετούν μικρές σκοπιμότητες, παρανομίες, εμπορία, δεν ξέρω τι έχουν πίσω από όλα αυτά. Και για να υπηρετήσουν τα δικά τους τις παράνομες δραστηριότητες και πράξεις τους, έρχονται και βάζουν χρώμα ιδεολογικό, το οποίο δεν έχει καμία σχέση. Ναι, το γεγονός ότι είχαν συγκεντρώσει και πάρα πολλές Μολότοφ και όλα αυτά κάτι υποδήλωνε εκεί και ευτυχώς δεν χρησιμοποιήθηκαν όλα αυτά και ευτυχώς παρεμβαίνει πλέον η αστυνομία, επιτρέπεται. Μα αν είναι δυνατόν, κάτι που στο παρελθόν το θεωρούσαμε δεδομένο. Δηλαδή περνούσαμε κάθε μια γειτονιά και βλέπαμε ένα διαφορετικό χώρο να υπάρχει μια κατάληψη. Και λέγαμε, το θεωρούσαμε μια νόμιμη ιδεολογική πράξη. Να μπορούν μέσα εκεί πέρα να κάνουν οποιαδήποτε πορεία, να μπορούν να έχουν οτιδήποτε εξοπλισμό που θέλουν να έχουν και κάθε φορά που θέλουν να βγαίνουν και να καίγανε την περιουσία του ανθρώπου, του πολιτών και του καθεξής. Εντάξει, είναι κάποια πράγματα τα οποία νομίζω μας κρατήσανε αρκετά χρόνια σε πολλά πράγματα πίσω. Θεωρώ ότι πλέον αυτή η κυβέρνηση και καλώς και ορθώς κάνει, όχι μόνο η κυβέρνηση και το σύνολο της κοινωνίας. Δεν τα ανέχεται. Δεν τα ανέχεται και νομίζω πράττει όπως θα έπρεπε να πράξει οποιαδήποτε λογικό κράτος. Ναι. Κύριε Παπά, δεν έχει ξεκινήσει, φυσικά είναι πολύ νωρίς για να πούμε ότι ξεκίνησε η προεκλογική περίοδος, οπότε και να γίνει σε ένα χρόνο, αλλά βλέπουμε να τίθεται και από τον Πρωθυπουργό και από υπουργούς η έννοια διλήμματα, σταθερότητα ή όχι, σιγά σιγά αρχίζουν να βγαίνουν. Σίγουρα είναι ένα μεγάλο όπλο αυτό για τον Πρωθυπουργό, για την κυβέρνηση γενικότερα, σε σχέση με αυτό που προείπατε, τον κατακερματισμό που υπάρχει. Η ουσία είναι, θα υπάρξει αυτοδυναμία ή από εκεί και πέρα θα αρχίσουν τα δύσκολα, αν και με ποιον θα κάνει, από ό,τι φαίνεται, η Νέα Δημοκρατία, αφού παραμένει πρώτο κόμμα κυβέρνηση? Καταρχήν, νομίζω τα διλήμματα τα είπατε και νωρίτερα όσο σας άκουγα στο πρόλογο σας. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια αντιπολίτευση η οποία κατακερματίζεται εντελώς, με καμία συνοχή. Δεν θα κάτσω βέβαια να πω γιατί γίνεται αυτό. Βλέπουμε ότι δυνάμεις, για πρώτη φορά στην ιστορία βλέπουμε τα κόμματα τα οποία στις τελευταίες εκλογικές διαδικασίες που ήταν η αξιωματική αντιπολίτευση με βάση με το τι ψηφίσανε οι πολίτες, αυτή τη στιγμή με βάση τα δημοσκοπικά ευρήματα, μερικά από αυτά τα κόμματα να έχουν αδυναμία ακόμα και να εισέλθουν στην Νέα Βουλή όποτε γίνουν εκλογές. Από την άλλη δεν βλέπουμε καμία συνοχή και από την άλλη είναι μια κυβέρνηση με μια συγκεκριμένη παράταξη τη Νέα Δημοκρατία, σταθερά σε ένα συγκεκριμένο προσανατολισμό. Νομίζω θα είναι κρίμα και άδικο να ξεχνάμε το που βρισκόταν η χώρα το 2019, το που βρίσκεται η χώρα σήμερα. Νομίζω όλα αυτά είναι που πρέπει να αξιολογήσουν οι πολίτες. Το αν υπάρχουν λάθη και γίνονται λάθη, εννοείται ότι γίνονται και λάθη και πρέπει να διορθώσουμε ακόμα περισσότερα πράγματα. Από την άλλη όμως, σίγουρα ο κόσμος καταλαβαίνει και κατανοεί ότι, ξέρετε,
Από το 2019 μέχρι σήμερα η χώρα μας έχει πατήσει τα πόδια της. Έχει δημιουργήσει, όπως είπαμε νωρίτερα, μια ισχυρή αμυντική ισχύ. Έχουμε πάει σε ένα άλλο επίπεδο την εξωτερική μας πολιτική και την θέση της χώρας μας όσον αφορά από όλες τις διεθνείς οργανώσεις και το πώς σέβονται πλέον την Ελλάδα. Από την άλλη βλέπετε ότι σε επίπεδο οικονομίας ότι η χώρα μας αναπτύσσεται με διπλάσιο ρυθμό από το μέσο ρυθμό ανάπτυξης της Ευρώπης. Βλέπετε ότι πάνω από 550.000 συμπολίτες μας βρήκαν εργασία. Γίνονται, δηλαδή, όντως περπατάμε και υπάρχει μια εξέλιξη και ακόμα περισσότερο το πώς εξελίχθηκε η χώρα μας ψηφιακά. Γιατί αν θυμηθούμε πριν το 19 σε μια κατάσταση δεν μπορούσαμε να διανοηθούμε ότι υπάρχει μια εφαρμογή όπως είναι το gov.gr ή με το wallet που έχουμε ο καθένας μας στο κινητό και ανά πάσα στιγμή μπορούμε να έχουμε τα δικά μας επίσημα έγγραφα ή θα μπορούσαμε να βγάλουμε με πολύ μεγάλη ευκολία υπεύθυνες δηλώσεις, εξηλωτήσεις και οτιδήποτε άλλο χρειάζεται. Νομίζω είναι πράγματα τα οποία αυτά ζυγίζει και βλέπει ο πολίτης και όταν θα έρθει η ώρα της κρίσης των εκλογών. Από τη μία υπάρχει μια παράταξη με συγκεκριμένο έτσι, αισθάνεται ότι αυτή η οικονομία αναπτύσσεται μειώνοντας την φορολογία και όχι αυξάνοντας τη φορολογία και γι' αυτό αποδείχθηκε και ότι έχουμε και μια αύξηση των εξαγωγών. Δηλαδή για πρώτη φορά βλέπουμε το ισοζύγιο μας σε πολύ καλύτερη κατάσταση από οποιαδήποτε άλλη του παρελθόντος. Νομίζω είναι όλα αυτά τα στοιχεία τα οποία θα τα προσμετρήσει ο κόσμος. Από την άλλη εμείς οφείλουμε να μην επαναπαυόμαστε σε αυτά που έχουν γίνει, γιατί ξέρετε τα προβλήματα καθημερινά, αυτό που γίνεται, αυτό το λέω και στους συναδέλφους, γιατί το έκανα και ως διοίκηση, ως δήμαρχος, ως αντιπεριφερειάρχης. Όταν λύνεις ένα πρόβλημα δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει ένα άλλο. Αυτό το λύνεις, τελειώσαμε, πάμε στο επόμενο. Αυτή είναι η αγωνία της κυβέρνησης, να αντιμετωπίζει προβλήματα που υπάρχουν στην καθημερινότητα, όπως ένα από τα μεγάλα προβλήματα που δίνουμε μια μάχη είναι αυτό που μας ήρθανε κυρίως μέσα και από το πόλεμο της Ουκρανίας και από τις αναταραχές της Μέσης Ανατολής, με την ακρίβεια, με την πίεση του πληθωρισμού, όπου εκεί γίνεται μια μεγάλη προσπάθεια να μπορέσουμε να διατηρήσουμε τις τιμές στο κομμάτι της ενέργειας, που βλέπετε είμαστε σε πολύ καλύτερο επίπεδο της Ευρώπης. Ήδη η χώρα μας για πρώτη φορά στην ιστορία πάει να γίνει βασικός κόμβος προμήθειας ενέργειας όλης της κεντροανατολικής Ευρώπης. Και ο κάθετος διάδρομος είναι όντως. Νομίζω είναι πράγματα τώρα όλα αυτά που όντως δίνουν μια προοπτική, μια εξέλιξη. Και από την άλλη, ποιος θα τα υπηρετήσει όλη αυτή την κατάσταση. Αυτά είναι που θα έρθει και να κρίνει ο κόσμος και οι πολίτες και θεωρώ ότι όταν θα έρθει εκείνη η ώρα, όντως, από τη μια είναι μια παράταξη που κανένας δεν θέλει να συνεργαστεί με τη συγκεκριμένη παράταξη της Νέας Δημοκρατίας και τη συγκεκριμένη κυβέρνηση και από την άλλη είναι η αντιπολίτευση αυτή που βρίσκεται. Αυτό να μείνω λίγο τώρα, δεν ήθελα να υποβάλω άλλο ερώτημα, αλλά αυτό το κανένας δεν θέλει να συνεργαστεί και το γεγονός ότι φαίνεται μακριά από το ποσοστό της αυτοδυναμίας η Νέα Δημοκρατία, συνεπώς την επομένη μέρα. Το ερώτημα τίθεται από μόνο του. Ο καθένας τοποθετείται και λέει συγκεκριμένα, σε καμία περίπτωση με τη Νέα Δημοκρατία όλοι, και η Νέα Δημοκρατία λέει, εγώ έχω ένα συγκεκριμένο προγραμματισμό. Σε αυτό το προγραμματισμό δεν θέλει να συμμετάσχει κανένας, αλλά ή πρέπει να υπάρχει μια αυτοδύναμη κυβέρνηση για να μπορεί να συνεχίσει το έργο, ή διαφορετικά υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ερωτηματικό. Δεν νομίζω ότι κανένας δεν μπορεί να πει ότι δεν υπάρχει αυτό το ερωτηματικό. Ποιος και τι. Οψόμεθα λοιπόν, αδιέξοδα στις δημοκρατίες δεν υπάρχουν, το έχουμε δει και από το παρελθόν. Δεν υπάρχουν αδιέξοδα, αλλά σίγουρα όμως οι επιλογές της οποιαδήποτε εκλογικής διαδικασίας είναι αυτές που αφήνουν το αποτύπωμα την επόμενη μέρα. Μάλιστα. Δηλαδή κάποιες επιλογές μας φτάσαν σε σημείο να κλείσουν οι τράπεζες όταν είχαν έρθει κάποιοι άνθρωποι προεκλογικά και μας έλεγαν με ένα νόμο και με ένα άρθρο θα διαγράψουμε τα πάντα. Ήταν κάποιες επιλογές, τις οποίες εκείνες επιλογές ο ελληνικός λαός τις πίστεψε και θεώρησε ότι θα πάμε σε μια καλύτερη κατάσταση. Μάλιστα. Και που πήγαμε. Τώρα μόλις είπατε, φαντάζομαι ένα από τα διλήμματα, επειδή αρχίζουν σιγά σιγά τα διλήμματα που πιθανόν να υπάρξουν και όταν φτάσουμε στην ώρα των εκλογών. Δεν θέτω διλήμματα, εγώ θέτω γεγονότα. Ναι. Εγώ θέτω γεγονότα, τα οποία αυτά τα γεγονότα δεν μπορεί να έχουμε κοντή μνήμη και να τα ξεχνάμε. Δηλαδή δεν λέω υποθετικά εάν. Εγώ λέω τι έγινε από τους συγκεκριμένους ανθρώπους στη συγκεκριμένη στιγμή. Μάλιστα.
Κύριε Παπά, σας ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας, σας ευχαριστώ για την επικοινωνία και σας εύχομαι ολόψυχα καλή Σαρακοστή. Καλή Σαρακοστή σε όλο τον κόσμο, να είστε καλά. Φίλες και φίλοι, ήταν ο βουλευτής της δεύτερης εκλογικής περιφέρειας Θεσσαλονίκης της Νέας Δημοκρατίας, Φάνης Παπάς. Πρακτορείο 104,9. Ειδήσεις όπως τις μάθαμε.